Σπύρο, τα κατάφερα. Τα κατάφερες. Πόσο καιρό έχουμε να ειδωθούμε από κοντά? Ένα χρόνο. Αλλά τι σου είπα όταν μπήκα? Μόλις μπήκα, λέω σαν να ήμουν εδώ εχθές. Γιατί μιλάμε σε καθημερινή βάση. Δεν έχουμε αλλάξει. Εσύ μαλλιά δεν έχεις χάσει, εγώ μαλλιά δεν έχω βγάλει. Αλλά οπότε... θέλω να σου πω ότι, ρε παιδί μου, είμαστε τόσο κοντά μετά από τόσο καιρό. Μιλάμε που συνέχεια. Παρ' όλα αυτά, το να είσαι κοντά, ας πούμε, είναι αλλιώς. Είναι τελείως διαφορετικό. Ακόμα δεν έχουμε πετάξει ποτέ μαζί. Ναι, ρε παιδί μου, είναι φοβερό αυτό το πράγμα. Νομίζω ότι έχω ελπίδα ότι φέτος θα τα καταφέρουμε. Έτσι νομίζω θα τα καταφέρουμε. Ναι. Λοιπόν, Drone House. Και θα σε ρωτήσω απλά πραγματάκια. Δεν θα σε πάω στα δύσκολα. Έτσι. Αλλά ξέρεις καμιά φορά, εγώ όταν λέω απλά, αλλά θα προσπαθήσω. Για update μου πεις. Όχι. Update αυτό μου το έχεις ξεκαθαρίσει. Update δεν κάνεις. Να πούμε τώρα λοιπόν, με αφορμή αυτό, πώς μου έχει σφινωθεί αυτό το πράγμα και το λέω και στους πελάτες και ποια είναι η αφορμή. Γιατί εγώ ήμουν πολύ φίλος με τον Βασίλη το Φιλόρα, που χάσαμε τόσο ξαφνικά και τόσο άδικα. Και τότε, επειδή μου ήταν και πολλά χρόνια πριν, τα drone δεν ήταν και τόσο προηγμένα και τόσο στελιγμένα. Και εγώ, όπως νέος χειριστής, ξέρεις, κοίταγα update και μου έλεγε ο Βασίλης. Μου έλεγε, drone που δουλεύει καλά, σταματάς να κάνεις update. Εγώ πιστεύω λοιπόν ότι η χρυσή τομή, γιατί ο Βασίλης δεν ήταν στις πωλήσεις, ήταν ένας τεχνικός από το μέλλον, εντάξει. Μάλιστα. Είδα πρόσφατα ένα αφιέρωμα σε έναν τεχνικό Έλληνα expert στα drone και τα λοιπά και γέλασα, γιατί λέω, εντάξει, άρε Βασίλη. Και έλεγε λοιπόν ο Βασίλης αυτό. Εγώ έχω καταλήξει λοιπόν από την εμπειρία μου εδώ με τα drone ότι μια ματιά στα drone, στο update του drone μάλλον, γενικά στο update γενικά των προϊόντων όλων. Των τεχνολογικών προϊόντων. Ισχύει για όλα. Πρέπει να τη ρίχνεις εκεί στο τρίμηνο. Εκτός και αν το τελευταίο update που έχεις κάνει σου δημιουργεί προβλήματα. Οπότε το επόμενο update περιμένεις να το λύσει. Να το λύσει. Εγώ, Σπύρο, είμαι ενδιάμεσα σε αυτό που λες. Δηλαδή το εστερνίζομαι 100% και εγώ δεν είμαι της άποψης του συνεχώ. Αλλά έχουμε πέσει στο κανάλι, ουσιαστικά αυτό κάνω. Πρέπει να δείχνουμε. Τώρα τι έγινε. Μιας και το είπες και θα μπούμε γρήγορα στα νέα εδώ, στα νέα εδώ πέρα του Drone House, αλλά μιας και το είπες, βγήκανε update για το Mini 5 Pro, για το Mavic 4 Pro, για το RC2, βγήκανε τώρα, εχθές και σήμερα. Το πρόβλημα το είδανε βέβαια και οι φίλοι, στο είχα περιγράψει και σένα που αποσυνδέθηκε το Mini 5 θυμάσαι και το έχεις πάθει και εσύ 4 φορές. Το ανέφερα χωρίς να αναφέρω όνομα, λοιπόν, αλλά τώρα ο Σπύρος μας το λέει. Ναι, με αφορμή λοιπόν αυτό και πώς από εκεί και πέρα, δηλαδή, ρε παιδί μου, είναι όπως στη ζωή σου, εντάξει, ό,τι σου συμβαίνει πρέπει να μαθαίνεις από αυτό. Μια φορά είχα απογειωθεί, ναι μεν καθαρά, χωρίς εμπόδια γύρω και τα λοιπά, είχα απογειωθεί όμως από μια κολόνα και μάλιστα γωνιακή κολόνα που ήταν και μεγάλο το μπλέξιμο, καλώδια από εδώ, καλώδια, έπιανε όγκο, γύρω στα 4 μέτρα. Όμως κοίταξε, πάντα δεν είχε εκεί που ήμουν καλώδια, είχε μια κολόνα στα 4 μέτρα. Έστειλα τον drone κάπου, πάρα πολύ κοντά, έκανε disconnection, έκανε return to home, και ήταν και νύχτα, ευτυχώς γιατί είχε τα λαμπάκια και το βλέπα, έκανε return to home, είχε έρθει πάνω από το κεφάλι μου. Και απλά καθόταν εκεί. Και καθόταν πάνω από την κολόνα. Να σου κάνω την ερώτηση για να ταυτίσουμε τα δύο συμβάντα. Δεν σου συνδέθηκε το RC2 ποτέ. Για να το ξεκαθαρίσουμε, δεν έχει να κάνει με το συμβάν που θα χάσει το σήμα και θα κάνει return to home και θα ξανασυνδεθεί το RC2. Είχε κάτσει πάνω από την κολόνα. Αποσυνδέθηκε και δεν συνδέθηκε. Είχε κάνει δηλαδή και μια απόκληση. Γιατί πάντα είναι προσεκτικός, δηλαδή θα γίνει άσπρο το δορυφόρος και θα πει home point. Είχε κάνει και μια απόκληση, είχαν πάει όλα στραβά. Είχε κάνει και μια απόκληση σχεδόν 4 μέτρων, είχε κάτσει πάνω από την κολόνα. Ακριβώς αυτό που έπαθα και περίμενε να προσγειωθεί. Εγώ έσβηνα, άναβα το RC μπας και ποτέ τίποτα. Ευτυχώς όμως το drone, όταν είπε τελικά να προσγειωθεί λόγω μπαταρίας, είδε την κολόνα και έκανε ένα τσοκ. Και έκανε λίγο τσάκ. Και το σώσανε. Άρα, με αυτή την περιγραφή που μας έκανες και με το συμβάν που είχα και εγώ, ελπίζω ότι με αυτό το update, γιατί δεν έχει να κάνει, θα ξανασυμβεί. Όχι σε σένα, σε έναν. Θα ξανασυμβεί. Στο λέω, το έχω πάει 4 φορές. Και όχι τώρα τελευταία. Το έχω πάει 4 φορές σε βάθος χρόνων. Τελικά το να απογειωνόμαστε από ένα σημείο το οποίο έχει λίγο άπλα. Να το πάμε λίγο, να σου απλουστεύσω πάρα πολύ. Ναι, πες μου. Ας σκεφτούμε όλοι μας ότι εάν μπορούσαμε να διανοηθούμε, να φανταστούμε ότι πριν από 10 χρόνια θα έχουμε στην κατοχή μας ένα υπτάμενο τόσο ακριβίας μέσο, θα καταγράφουμε τόσο φοβερές εικόνες με τόσο φοβερές κάμερες,
Και όλα αυτά σε. Δεν είναι φτηνά τα drone, αλλά σε τιμές, δηλαδή αν σου λέγανε πριν 10 χρόνια ότι με 1.100 ευρώ θα παίρνεις όλο αυτό το πράγμα, θα έλεγες αποκλείεται. Όταν βλέπω το είσαι το τέρι μου και ξεκινάει, που έχουν νοικιάσει άνθρωποι ελικόπτερο στην Αυστραλία και τα πλάνα πάνε έτσι σαν φραπέ. Δηλαδή λες να τελειώσει η αρχή, οι τίτλοι αρχής. Μου έρχεται να κάνω δώρο στο Μέγκα να πω πάμε στη Μελβούρνη, να στο κάνω εγώ, και βάλτε να μην τρέμει έτσι. Λοιπόν, λογικό είναι, ας έχουν περάσει και 10 χρόνια, 12, πώς έχουν περάσει από την είσοδο των drone ζωή μας, κάποιες φορές κάτι να πηγαίνει στην αβά. Να έχουμε κάποια στραβά. Λοιπόν, περνάμε στο δεύτερο κομμάτι, δεν ξέρω πώς να το πω. Δεν υπάρχουν, πάμε. Θέλω νέα. Θέλω να μου πεις αν ξέρεις αν έρχεται κάτι. Σήμερα, δεν ξέρω πότε θα ανέβει το βίντεο, παρουσιάστηκε η 4P, έχουν σπάσει τα τηλέφωνα, το έχεις δει, να σου έχουν κόψει 3 φορές. Πότε έρχεται, παρουσιάστηκε μεν, αναμένεται στην Ευρώπη, όχι στην Ελλάδα, κάπου το Σεπτέμβρη. Δηλαδή έγινε κάτι σαν το Avata 360 που έκανε ο κόσμος την παραγγελία και περίμενε μετά, ας πούμε. Λίγο πιο οργανωμένα, γιατί αυτό είχε δημιουργήσει μια σύγχυση στον κόσμο και μας πιέζαν πάρα πολύ. Ότι η DJI δείχνει ότι το υπάρχει γιατί δεν υπάρχει. Ενώ δεν υπήρχε. Εδώ τουλάχιστον σου λέει από την αρχή, από το πρώτο δευτερόλεπτο, από το πρώτο κλάσμα, γιατί πολλοί περιμέναν από πάνω. Δεν υπάρχει και τέλος. Προπαραγγελίες γίνονται τώρα για την Pocket ή όχι? Στο κατάστημα. Κρατήσεις κάνουν. Δεν είναι προπαραγγελία με την άποψη να πάρω χρήματα, όχι. Όχι, γιατί δεν μπορώ να πάρω χρήματα για κάτι που δεν έχουμε καμία ενημέρωση ακριβή. Δηλαδή μετά θα σου λέει άλλο μου πες θα έρθει και δεν θα έρθει. Επόμενο. Σε πάω λίγο. Ναι. Για drone θέλω να μου πεις τώρα. Drone δεν περιμένουμε κάτι. Δεν έχει κάτι. Όχι. Παιδιά, είμαστε στη. Εντάξει, εγώ γι' αυτό. Κοίτα, μετά από μια καταιγίδα προϊόντων. Ναι, εντάξει, πρέπει και λίγο η αγορά να ηρεμήσει. Στα drone δεν αναμένεται τίποτα. Ωραία. Πάμε εδώ. Βλέπω. Εντάξει, μιλάμε τώρα μέχρι τα Χριστούγεννα. Μετά δεν ξέρουμε. Όχι, εγώ σου λέω για του επόμενου 2 μήνες, ρε παιδί μου. Όσο γνωρίζουμε εκεί μέχρι Οκτώβρη-Νοέμβρη δεν υπάρχει τίποτα. Δεν υπάρχει τίποτα. Μάλιστα. Ξεκάθαρα, πολύ ξεκάθαρα, Σπύρο, και ευχαριστούμε πολύ. Πάμε λιγάκι εδώ. Θέλω. Έχεις καινούργια πραγματάκια εδώ. Καταρχάς έχεις το Lito. Να πούμε ότι το Lito είναι ένα drone το οποίο, εάν δεν είχα την περιέργεια να πετάω ό,τι βγαίνει προκειμένου να έχω μια καλή εικόνα γι' αυτό, δεν θα είχα καταλάβει ποτέ πόσο καλό drone είναι. Θυμάσαι που σου έλεγα, γιατί με ρώταγες που το είχα πετάξει και εδώ και λοιπόν, μου έλεγες. Περίμενε λιγάκι, ευκαιρία είναι. Επειδή το κοινό σου είναι, βασίζεται πολύ και new entry και τα λοιπά. Σωστά. Εδώ για λοιπόν, πες, θέλω κάτι. Να το ακούσω αυτό που θα πεις. Ξέρω ότι θα πεις. Δεν υπάρχει. Η ερώτηση υπάρχει και δεν υπάρχει χαζή ερώτηση, λέει υπάρχει χαζή απάντηση. Αλλά δεν μπορεί να υφίσταται η ερώτηση ή η καθοδήγηση, η έκκληση να σε βοηθήσω, λέγοντάς μου ψάχνω ένα drone για αρχάριο. Εδώ λοιπόν πρέπει να πω και από εδώ μέσα, γιατί μια σχέση πολλούς που σε παρακολουθούν, ότι δεν υπάρχει drone για αρχάριο. Κάτε με, επειδή πετώντας ένα drone της DJI, μιλάμε πάντα, εντάξει, το μοναδικό πρόβλημα που μπορεί να αντιμετωπίσεις είναι ο αέρας. Όλα τα άλλα τα κάνει το drone μόνο του. Οπότε, όσο πιο μικρό είναι ένα drone, το οποίο στα μάτια ενός αρχάριου χειριστή μοιάζει drone για αρχάριο, τόσο πιο επικίνδυνο είναι για ένα αρχάριο. Θέλω μαζί με αυτό που λες τώρα να μου δώσεις και την άποψή σου, την οποία εντάξει, ναι, με την ξέρω, αλλά θέλω να την ακούσουμε. Ναι. Έχω πολλούς φίλους που λένε. Ποιο drone να πάρω έτσι για αρχή, πρόσεξε, όχι DJI, σε αυτά τα φτηνά τα παιχνίδια δηλαδή που λέμε, έτσι για να μάθω κτλ. Εγώ τους δίνω μια απάντηση ότι παιδιά δεν έχει καμία σχέση το ένα με τα άλλα, αλλά τι θα έλεγες σε αυτούς τους ανθρώπους που λένε να πάρει ένα παιχνίδι για να ξεκινήσει. Η ατάκα που χρησιμοποιώ είναι ότι όλα αυτά που μοιάζουν με drone, δηλαδή έχουν 4 έλικες, 4 μοτεράκια και μια κάμερα κτλ. Όλα αυτά λοιπόν τύπου drone χωρίζονται σε 2 τεράστιες κατηγορίες. Η πρώτη είναι τα drone, και η DJI παράγει drone, και όλα τα άλλα είναι παιχνίδια. Με εξαίρεση το anti-gravity που είναι κανονικότατο πάρα πολύ καλό drone, όλα τα άλλα, δηλαδή εκτός DJI και anti-gravity, όλα τα άλλα είναι παιχνίδια. Και καμιά φορά ο άλλος πιστεύει ότι επειδή αυτό το παιχνίδι είναι μεγάλο και έχει και μια καλή τιμή, δηλαδή γύρω στα 170-200 σου λέει τόσα λεφτά, κάτι καλό θα κάνει. Τόσα πολλά λεφτά πάνε πεταμένα. Ναι, κατάλαβα. Μάλιστα. Επόμενο, κορυφή. Νίο 2. Τότε θυμάσαι σε μια άτυπη ψηφοφορία που έκανα, πείτε μου το drone της χρονιάς. Εγώ το είχα δηλώσει ανοιχτά, ότι αν με ρωτάτε εμένα, σε μια χρονιά που έχουμε Mini 5, Mavic 4, Neo 2, ότι το drone της χρονιάς είναι το Neo 2. Χαρακτηριστικά, λέω στους πελάτες, πόσα drone βλέπετε εδώ μέσα. Και κοιτάξτε και αυτό, δείξτε και αυτό εκεί πέρα
Εντάξει, το οποίο είναι ένα drone το οποίο το βλέπεις και το θες. Λοιπόν, αυτό είναι θηρίο, έτσι. Εντάξει, ναι, εντάξει, από όσα drone βλέπετε εδώ μέσα, το πιο έξυπνο drone είναι το Neo 2. Πώς γίνεται αυτό? Είναι κάτι ξεχωριστό το Neo 2. Το έχουμε δείξει και στο κανάλι και το έχουμε συζητήσει πάρα πολύ. Είναι το drone της χρονιάς για μένα. Εσύ έχεις κάνει και δοκιμές με τη μηχανή, μου είχες πει κτλ. Εγώ δεν είχα διαθέσει μηχανή για να κάνω δοκιμές, αλλά δεν έχω ακούσει κακό λόγο για αυτό το ντρονάκι. Εγώ είπα χαρακτηριστικά, λέω ότι κακώς το ονόμασα Neo. Ναι. Επειδή το Neo το 1 είχε παθογένειες, η ιστορία του Neo είναι πολύ κοντά με την ιστορία του Mini. Δηλαδή το Mini 1 είχε πάρα πολλά προβλήματα. Πάρα πολλά προβλήματα. Κακή μετάδοση, το ένα, το άλλο, κακή πτυτική ικανότητα. Αλλά άνοιξε το δρόμο σε μια κατηγορία που ήρθε και κυριάρχησε. Κατηγορία Mini κυριαρχεί, εντάξει. Στις πωλήσεις κτλ. Και δεν είναι θέμα τιμής. Πολλά καλά. Έτσι λοιπόν και το Neo 1 μπορεί να δει τόσα προβλήματα, παίρνανε δρόμο, φεύγανε μόνο. Αλλά άνοιξε και αυτή την κατηγορία. Εάν με ρωτήσει σήμερα ποιο drone ανυπομονείς να βγει, είναι το Neo 3. Ναι. Να πούμε, και απλά να βάλω έτσι μια παρένθεση σε αυτό που λέμε, κορυφαία το Neo 2 για την κατηγορία του. Δηλαδή να μην μπερδεύει ο κόσμος τις κατηγορίες. Γιατί έχω ακούσει, μπορώ ας πούμε το Neo 2 να κάνω, είναι ένα μικρό drone που το περιορίζει λίγο αέρας και ίσως ο χρόνος, μπαταρίες και τα λοιπά. Είναι ένα drone, ρε παιδιά. Για την κατηγορία του είναι κορυφή, για αυτό που έχει φτιαχτεί να κάνει. Και να πούμε ότι είναι μια κατηγορία μόνο του. Μπράβο, μα γι' αυτό λέω, αυτό θέλω να πω. Ναι. Είναι άδικο να συγκρίνω, ναι, αν το πάμε έτσι, είναι άδικο να συγκρίνεις ένα Neo 2 με ένα Mini 4, με ένα Flip. Όχι Flip, πώς το είπαμε, το Lito. Το Lito, ναι. Γιατί τα άλλα είναι πιο καλά πτυτικά μέσα. Όλα τα είναι καλύτερα. Εντάξει, ναι, ωραία. Βγάλτε από τη τσέπη και πέτα. Δεν γίνεται. Μα γι' αυτό λέω, είναι μια ξεχωριστή όπως είπες. Ο άλλος είναι με τη μηχανή. Έχει εδώ αυτά τα μπουφάντα περίεργα, το έχει βάλει πίσω. Το κάνει έτσι, ακολουθεί. Βγάλε όλα τα άλλα. Όχι, δεν γίνεται. Οπότε τι πάει να πει, το Neo 2 είναι καλύτερο από τα άλλα? Όχι. Είναι μια κατηγορία μόνο του. Σωστά. Δεν γίνονται με τα άλλα, είναι μια κατηγορία μόνο του και γι' αυτό δεν πρέπει να το μπλέκουμε ή να το συγκρίνουμε. Επίσης, να σταματήσουμε να συγκρίνουμε 360 drone με άλλα drone. Με κανονικό που λέω εγώ. Ναι, ας το πούμε με κανονικό drone. Δεν είναι άδικο. Εγώ όταν για πρώτη φορά πέταξα το anti-gravity, πρώτη πτήση, δεν είχα ξαναβάλει, γιατί το ξέρεις, ούτε γυαλιά δεν φόραγα πάνω. Γιατί γενικά δεν φοράω σαν άνθρωπος γυαλιά, αυτά τα φοράω αναγκαστικά, γιατί δεν βλέπω να τιμολογήσω χωρίς αυτά. Λοιπόν, όταν τα έβαλα, πήγα και έκανα στο Riviera Tower μια βουτιά που για να κάνει ένας χειριστής FPV και όπως έκανα τα πλάνα και τα γύρισα, γιατί είχα εμπειρία από το 360 λόγω των καμερών, θα έπρεπε να έχω εμπειρία 7 ετών και άπειρες στούκες πριν μάθω. Ναι. Αλλά για FPV κανονικό FPV, δεν ήταν. Αλλά έλα που στο βάθος εκεί κάπου ο ημιτός, η κορυφή του δεν ήταν τόσο καθαρή όπως τη βγάζει αυτό το Mini 5, το οποίο να το σηκώσουμε εδώ θα φανεί η πάρνηθα, ο ημιτός, ξέρω εγώ, ό,τι υπάρχει εκεί, ρε παιδί μου, όλα crystal. Ναι, γιατί τα άλλα τύπου drone, η κάμερα κοιτάει αυτό, είναι εκπληκτικές κάμερες και φροντίζουν ό,τι καταγράφουν να είναι όσο το δυνατόν πιο ευκρινές. Εδώ τα 360 θέλουν αντικείμενο. Είναι μπράβο. Δεν θέλουν ανοιχτές πτήσεις. Θέλει σωστή χρήση, ας πούμε, γι' αυτό. Θέλουν αντικείμενο. Θέλει αντικείμενο. Θέλει το μάτι να απασχοληθεί με ένα κυρίως αντικείμενο και να αγνοήσει την πίσω τη βουνοκορφική ταχύτητα. Μπορεί να φανεί κάποιο, ας πούμε. Ναι, πίσω εκεί το βάθος. Εκεί είναι το πρόβλημα, εντάξει, μην τρελαθούμε. Δεν υπάρχει άλλο. Και τώρα, Σπύρο, εμένα έπεσε το μάτι μου σε αυτό, γιατί ξέρεις, εγώ είμαι λιγάκι έτσι. Για πες μας τι είναι αυτό εδώ, γιατί αυτό σίγουρα cinematic drone δεν είναι. Όχι. Αλλά θέλω να μου πεις τι είναι. Αυτό, κατ' εμέ, αυτό κατ' εμέ είναι στο κομμάτι enterprise, που σημαίνει έρευνα, διάσωση, εργασίες, φωτογραμμετρία, θερμική απεικόνηση κτλ. Είναι το ιδανικό drone. Μπορεί το Matrice 400 να είναι πολύ πιο μεγάλο, με πολύ πιο πολλές δυνατότητες, γιατί εκεί αλλάζουμε κάμερες. Δηλαδή, έχουμε κάμερες οι οποίες είναι. Έχει φώτα, πετάει μια ώρα κτλ. Δεν χαμπαριάζει τίποτα, βροχή κτλ. Αλλά εδώ έχουμε καταφέρει σε ένα τόσο μικρό μέγεθος, σχεδόν ένα μάβι. Έχουμε και φορητότητα δηλαδή εδώ. Αυτό είναι το θέμα. Για μένα είναι βασικό πράγμα η φορητότητα. Έχουμε καταφέρει να έχουμε καταπληκτικές ικανότητες, αδιάβροχο, γι' αυτό και δεν μαζεύουν
Δεν διπλώνει. Αλήθεια. Ναι, αυτό είναι δεν το αδιάβροχο, είναι αδιάβροχο. Επειδή είναι αδιάβροχο, δεν μαζεύουν τα Επειδή πόδια. είναι αδιάβροχο, δεν διπλώνει. Εάν δίπλωνε, είναι αυτό το μοντέλο. Στην ουσία είναι ακριβώς τα ίδια. Αλλά αυτό είναι ακόμα πιο φορητό, Αυτό εδώ, αλλά έτσι. δεν είναι αδιάβροχο. Είναι το Matrix 4 αυτό. Ματρίς 4. Αυτό μοιάζει Αυτό είναι ματρίς 4 TAF. Το σκαρί του πάρα πολύ μου φέρνει R3S μεγαλύτερο. Το χρώμα σε ξεγελάει. Το χρώμα. Είναι μαβικίζει. Είναι πρόσωπο στο με μαύρο. σταθμό RTK πάνω μόνιμο κτλ. Είναι ακριβώς τα ίδια drone, αλλά εκείνο είναι αδιάβροχο. Εκείνο είναι που έρχεται. Sorry, επειδή το έχω δει. Είναι που έρχεται Με και. τον dock. Μπράβο. Με τον dock, ναι, με τον Το dock είναι ξεχωριστό ή είναι είναι μαζί πακέτο. Ή πάει και τα δύο. Ή είναι έτσι και με χειριστήριο ή είναι με dock. Με dock, Αλλά τον drone αυτό δεν άλλαζε κάτι. Ναι, κατάλαβα. Ναι, Πολύ αυτά. ωραία. Να πάμε λίγο και στο Να σταθμό πάμε. εκεί, γιατί εκεί έχουμε. Στο μουσείο εννοείς? Και στο μουσείο, ναι, να δούμε. ναι. Εγώ το είδα πριν, δεν το είχα ξαναδεί. Νομίζω πέρσι δεν το είχες ή δεν το είχα προσέξει. Τώρα προσπαθώ να το χτίσω. Έχεις εδώ πέρα μουσιακά κομμάτια κυριολεκτικά. Ναι. Προσωπικά έχω πετάξει με τα περισσότερα. Δεν έχω πετάξει με τέλο, με air. Με τα υπόλοιπα έχω πετάξει, Λοιπόν. με Phantom έχω πετάξει. Αλλά θέλω να μου πεις καταρχάς και πού τα βρήκες, έτσι, γιατί δεν είναι εύκολο. Κάποια είναι από επισκευές που λόγω κόστους δεν επισκευάστηκαν ποτέ, δεν άξιζε να επισκευαστούν και σου λέω, επειδή βλέπουν εδώ μια γωνιά του σιγά σιγά μαζεύουν, μου λέει, κράτησε το να το κάνω το σπίτι εδώ, τουλάχιστον το βλέπει ο κόσμος. το βλέπει ο κόσμος, Ναι. ναι. Λοιπόν, εδώ έχουμε 2 drone σταθμούς. Ο πρώτος σταθμός Phantom, έτσι. είναι το Phantom. Δηλαδή, το Phantom. Από εκεί ξεκινήσαν όλα. Είναι η αρχή όλων. Το Phantom είναι η αρχή όλων. Είναι ένα ιστορικό μοντέλο και μόλις το βρήκα και σε αυτή την κατάσταση εδώ. Εδώ το έχεις κατάσταση βιτρίνας, Δεν έχει έτσι. κάνει καν activation. μάλιστα. Είναι κούτα. Είναι Το κούτα, πλήρωσα δηλαδή, μάλιστα. από έναν άνθρωπο που δεν το ενεργοποίησε ποτέ. Και το πλήρωσα γιατί ήθελα να το έχω εδώ. Αυτά δεν βρίσκονται εύκολα. Να πούμε λοιπόν εδώ ότι ένα drone το οποίο το έχω πετάξει και με είχε αφήσει δηλαδή πραγματικά έπληκτο είναι το Air. Δεν το έχω πετάξει ρε εσύ Σπύρο ποτέ το air. Θέλω να μου πεις, γιατί αν δεν κάνω λάθος δεν είχε και 3-axis gimbal το συγκεκριμένο ή όχι. 3-axis ήταν. 3-axis ήτανε. Για πες μου μερικά έτσι. Δεν το έχω Ήταν πετάξει εκπληκτικός ο τρόπος που δίπλωνε. Ήταν πάρα πολύ. Ακόμα είναι πολύ όμορφο, εντάξει. Πάρα πολύ όμορφο. ποτέ. Είναι drone. πολύ compact, μαζεμένο Ναι. βασικά. Το οποίο, δηλαδή, εάν δεν ήταν τόσο φασαριόζικο, δηλαδή, εάν το σηκώναμε εδώ, πρέπει να μας ακούγαν στο ήλιο. Δηλαδή, ένα πράγμα να πεις. Λες και, λες και έχει, όχι μελίσι να σκηνεί, λεφούσια από μελίσι. Απίστευτη φασαρία, αλλά drone σταθμός, το πρώτο μικρό drone με καλές επιδόσεις. Μάλιστα. Απλά είχε και αυτό όπως μέχρι κάποιο διάστημα η DJI στα μικρά μοντέλα η μετάδοση γινόταν μέσω Wi-Fi. Wi-Fi το απλό και είχε Οπότε, προβλήματα με την ήτανε, εμβέλεια ναι. κτλ. Ναι. Εδώ είναι η Pocket 1. Για να δούμε λίγο. Ναι, Pocket 1. Η Pocket 1 εδώ. Έχουμε πράγματα δηλαδή που Ναι. το ξεκίνημα. Pocket 2. Μάλιστα. Και τώρα έχουμε φτάσει 4. σε 4. 4P πια. Σε 4P πλέον. Ναι. Στην ουσία η 4P, για να καταλάβει ο κόσμος τι είναι αυτό που περιμένουμε, είναι μια Pocket με πάνω κάτω το gimbal του Air. Ναι. 3 οπτικό και Μάλιστα. βασικό. Κατάλαβα. Άρα έχουν. Ναι, κατάλαβα. Για να Ναι. το έχει στο χέρι σου βασικά. Ναι, πολύ χρήσιμο. Κοίτα να δεις κάτι. Είμαι κάτοχος ενός iPhone, ενώ τα θεωρώ τα χειρότερα κινητά που υπάρχουν στον κόσμο, γιατί λόγω των καμερών. Και όχι λόγω ότι η κάμερα είναι τόσο πολύ, η βασική κάμερα είναι τόσο πολύ, θα βολευόμουν. Λόγω των φοβερών οπτικών zoom που έχουν. Ναι. Οπότε, επιτέλους θα σταματήσω να έχω ένα iPhone, γιατί το συχτηρίζω, δεν θέλω να το βλέπω. Και Δηλαδή, θα έχει πλέον την θα κάμερα έχω στο την κάμερα χέρι. στο χέρι και δεν πίεσα. Μαζί με αυτό ρε Σπύρο, είδα και το άλλο stand. Εντάξει, ναι. Και δεν μπορούσα. Έκανα και πτήσεις στον Πειραιά με το συγκεκριμένο. Ρε παιδί μου, αυτό το drone Είναι άλλο πράγμα. Αυτό το είναι drone- το Anti-Gravity Α1, κάνει φοβερό stand, εντάξει. το οποίο η παρουσίασή του θα μου επιτρέψει να πω ότι είναι πραγματικά εντυπωσιακή. Ναι. Έτσι. Επέτρεψε μου ένα λεπτό να πω, γιατί και εγώ το χρησιμοποιώ όπως και εσύ. Είναι ένα drone το οποίο η εμπειρία που σου δίνει όταν πετάς είναι απίστευτη, είναι φοβερή η εμπειρία. Είναι φοβερή, εντάξει. Η μπαταρία του, ειδικά της μεγάλης έκδοσης, ξεχνάς να φορτίσεις, δεν ξέρω τι έχουν κάνει. Όταν πήρα για πρώτη φορά diesel αυτοκίνητο στην κατοχή μου,
Νόμιζα ότι κάτι πάει λάθος με τη βελόνα. Δηλαδή δεν Ότι δεν κατέβαινε. λέω, μάλλον έχει κολλήσει βελόνα. Ναι. Το ίδιο πίστευα και εδώ. Λέω, δεν μπορεί, κάτι πάει λάθος εδώ. Ναι. Έχω βαρεθεί να πετάω. Πραγματικά δεν Τον ατελείωτο. τελειώνει ποτέ. Δεν τελειώνει ποτέ. Κάποιοι φίλοι είπαν ότι είναι αρνητικό το ότι κρεμάς την μπαταρία των γυαλιών εδώ, αλλά εγώ θα μου επιτρέψετε να πω ότι δεν είναι, γιατί σου βγάζει βάρος από το κεφάλι. Ναι, και ειδικά εγώ που έχω, όπως είπα και πριν, θέμα και δεν θέλω να φοράω γυαλιά πάνω μου, δεν θέλω τίποτα να με ακουμπάει στο πρόσωπο, αυτό είναι υπέρ μου. Ναι. Αυτό, η μείωση Σου βάρους. βγάζει το βάρος. Εάν με ρωτάς τι θα έπρεπε να είναι διαφορετικό, λίγο πιο μακρύ το καλώδιο. Ναι. 10 πόντους. Θα συμφωνήσω. 10 πόντους. Για να έχεις λίγο περισσότερο Ναι, λίγο αέρα. αυτό είναι. Θα συμφωνήσω. Ότι το βάρος μπαταρίας κρέμεται στο λαιμό και όχι στο κεφάλι, εμένα προσωπικά με βολεύει. Λοιπόν, εγώ το έχω πετάξει αρκετά, το έχω δοκιμάσει αρκετά, στο κανάλι βίντεο πολλά κτλ. Αλλά θέλω να μου πεις τη δικιά σου εμπειρία, γιατί εσύ το έχεις πετάξει σε σημεία τα οποία δεν συγκρίνονται. Κοίτα να δεις κάτι. Εγώ, αυτό το drone ήρθε στη ζωή μου μια στιγμή που λόγω και της καθημερινής ενασχόλησης με τα drone, όλο αυτό ξέρεις φέρνει ένα κορεσμό, ρε παιδί μου. Λες εντάξει, drone είναι. Δηλαδή, βλέπεις, έχετε ένα μοντέλο και εσύ βλέπεις όψε τα προβλήματα που έχεις να λύσεις και ένα κάρο θέματα. Αυτό ήρθε που όταν είδα τα γυαλιά, εγώ δεν θέλω να φοράω γυαλιά. Το λέω τώρα. Τι το φέρα αυτό με γυαλιά. Λοιπόν, μόλις βγάλει ήλιο, κοιτάω έξω να πάω να πετάξω. Ναι. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Το έχω βολευτεί. Είναι το έχω βολευτεί. Και μου είχες πει σε κάποια στιγμή, σε είχα ρωτήσει πώς κάνεις editing. Μου είχες πει ότι προτιμάς το τηλέφωνο. Ναι. Γιατί η εφαρμογή δεν ο υπολογιστής μου δεν το σηκώνει. Δεν το σηκώνει κτλ. Να πούμε σε αυτό το σημείο ότι τα 360 βίντεο είναι τεράστια. Δεν θα πω, το λίγο, αν το έλεγα, θα ήταν ψέμα. Είναι πολύ βαριά σε σχέση με τα απλά 4K βίντεο. Άρα θέλουμε ένα πολύ δυνατό υπολογιστή για να τα διαχειριστεί. Και η Antigravity έχει μια πολύ ωραία εφαρμογή που τα διαχειρίζει μέσα στο κινητό και κάνει στο Όταν έκανα για πρώτη φορά export στο τηλέφωνο, στο iPhone, και εκεί είναι καλό να τα λέμε όλα, είπα ρε παιδί μου, δεν πειράζει, παιδέψου εκεί να κάνεις ένα βίντεο και στον υπολογιστή, παιδέψου να κάνεις ένα export και στον υπολογιστή για να δούμε τελικά στο τέλος αυτά τα δύο βίντεο μεταξύ τους πού είναι οι διαφορές. Μάλιστα. Και δεν υπάρχουν. Όσο μέγεθος είχε το πρώτο, το αρχείο του κινητού, ακριβώς ίδιο μέγεθος. Ναι. Εδώ όμως τι έχω εντοπίσει εγώ, ότι τα βίντεο τα οποία είναι 9-16, δηλαδή κάθετα instagramικά, το πούμε έτσι χοντρά, βγαίνουν καλύτερα στο κινητό. Είναι πιο, ίσως επειδή η εικόνα του κινητού είναι και αυτή που έχει σκοπό να είναι τελική σου εικόνα, ενώ από το κινητό στο 16-9 δεν βγαίνει τόσο βολικό. Βολεύει ο υπολογιστής. Θα επιβεβαιώσω, γιατί μου είχες πει δοκίμασε τηλέφωνο, τηλέφωνο και το δοκίμασα σε κάτι πτήσεις που έκανα προχτές για να κάνω export 9/16, δηλαδή instagramικά όπως είπες. Το αποτέλεσμα ήταν άψογο. Ναι, γιατί είναι αυτό που θα πάρεις, είναι το τελικό. Δεν είναι ότι στην οθόνη του υπολογιστή θα στο μαζέψει. Είναι αυτό που θα Σπύρο, έψαχνα να βρω σημείο που συνδέονται εικόνες. Δεν μπορούσα να το βρω. Όχι, δεν το βρίσκεις. Δεν μπορούσα να το βρω. Να πούμε, κάτσε, μιας και τα βάζουμε εδώ, να τα πούμε όλα. Είναι ένα drone το οποίο, εάν βρει φως, κλάψτε μανούλη δηλαδή, είναι εντυπωσιακά αυτά που κάνει. Το Avatar 360 όμως, έχουμε καλύτερα αισθητήρα εκεί. Έχουμε καλύτερα αισθητήρα, έχουμε ξημέρωμα, έχουμε ειδήσεις που εδώ δεν τα έχουμε, το ξεχνάμε σε καμία περίπτωση. Και μου έκανε τεράστια εντύπωση την πρώτη φορά που πήγα να κάνω αυτό το βίντεο εκεί στο Μικρολίμανο. Ναι. Που, εντάξει, αυτό μου πήρε και λίγο χρόνο να καταλάβω, ρε παιδί μου, τι είναι αυτό που κάνω, εντάξει, αν και το κατάλαβα γρήγορα. Με το που έβαλα τη μάσκα την Google στενή, η οποία έχει τη φήμη ότι είναι φτηνή και δεν είναι καλή και η άλλη είναι καλή. Εμένα, επειδή εγώ αναγκαστικά τα φοράω όλα εδώ για το λόγο της δουλειάς, με βόλεψε περισσότερο. Δεν ξέρω τι γίνεται με αυτή τη μάσκα. Να πούμε ότι στη μάσκα τιμή της DJI φοράς και γυαλιά. Εντάξει, βλέπω. Όχι, είναι σημαντικό. Θα σου πω γιατί είναι σημαντικό. Επειδή πετάω το Avatar 2 και έχω τα goggles τα άλλα, ξέρεις, τα κλασικά, τα πώς λέγονται, δεν θυμάμαι τέλος πάντων τώρα. Δεν μπορώ να βάλω γυαλιά μέσα. Ναι. Που σημαίνει ότι πρέπει να βάλω διορθωτικούς φακούς. Δεν έχω βάλει. Εδώ έχω διορθωτικούς φακούς. Ναι, δεν έχω βάλει διορθωτικούς φακούς μέσα στα άλλα τα γυαλιά και με δυσκολεύει. Όχι. Οπότε στα νύτα γυαλιά, παιδιά, όποιος έχει FPV, DJI, μπορεί να προμηθευτεί τα νύτα γυαλιά, τα νητρία, δεν λέγονται ρε Σπύρο. Γενικά. Και να φοράει και τα γυαλιά του μέσα. Μιας και φτάσαμε εδώ που φτάσαμε. Η συμβουλή μου είναι μία. Γενικά, αφήστε στην άκρη τα στερεότυπα. Η φτηνή η μάσκα, η ακριβή η μάσκα.
Όχι, δεν μπορείς να πετάξεις καλά με motion μόνο αν δεν έχεις χειριστήριο κτλ. Εάν έχεις ένα custom FPV drone. Εκεί αλλάζουν τα πράγματα. Ναι, θες χειριστήριο. Εδώ ρε παιδιά έχω την εντύπωση, μέχρι και βεβαιότητα θα έλεγα, ότι το αποτέλεσμα βγαίνει πιο σωστό με motion παρά με χειριστήριο. Και γιατί? Γιατί έχει. Είναι φτιαγμένο για αυτό το πράγμα. Έχει λόγο. Έλα κοντά δεις. Λοιπόν, αυτό το drone δεν έχει axis gimbal. Το gimbal δεν είναι πάνω σε άξονες. Ναι. Είναι πάνω σε κάποια αμορτισέρ. Okay. Όταν πετάμε λοιπόν με motion, είναι πολύ πιο εύκολο να έχουμε σταθερή ταχύτητα και όχι αυξομοιώσεις. Γιατί όταν πας και διορθώνεις με τα στικάκια, έχεις συνεχώς αυξομοιώσεις. Όταν έχεις αυξομοιώσεις, τι γίνεται? Όλο αυτό η αυξομοίωση περνάει εδώ ως vibration. Σαν vibration, κραδασμός. Ναι. Και δεν το θες. Όχι. Και δεν το θες. Εδώ λοιπόν τα 360 drone ειδικά, γιατί απ' τα άλλα δεν έχω εμπειρία, Avata 2 και τα λοιπά, μόνο εδώ καμιά φορά τα επισκευάζουμε, τα κάνουμε αυτά και τα πετάμε να δούμε ότι πάνε όλα καλά. Εδώ το motion είναι και λειτουργικό και πιο ορθό στη χρήση του. Ναι. Γενικά να φύγουμε λίγο από τα στερεότυπα ότι αυτό για εκείνο. Ναι. Και το ωραία. Πάρε μία ίντσα και πήγαινε στην Κυψέλη και πάρε ένα. Πόλο το ξεχνάω γιατί είναι καινούριο λίτο και πήγαινε σε ένα ωραίο τοπίο. Δεν λέει τίποτα. Και επίσης βασικό, εντάξει, αν ο χειριστής ξέρει να σουτάρει καλά, δηλαδή να τραβήξει καλά. Ναι. Δεν είναι, όλα είναι καλά. Όταν παίρνουμε ένα drone, μην αποκλείουμε πράγματα από προϊόντα και μην αποκλείουμε πράγματα που τραβάμε γιατί κάτι πήγε λάθος εκεί, λίγο κορεσμός, λίγο. Δείξτε τα. Υπάρχει, επειδή βλέχονται εδώ καμιά φορά με κάρτες μέσα τα drone και βλέπω υλικό. Και λέω, αυτό γιατί δεν το δείξω ποτέ. Να μου λέει εκεί κάπου κουνήθηκε λίγο πίσω, λίγο. Να βγει ο κόσμος να δείξει το υλικό του. Δείξ' το εσύ. Τα πιο επιτυχημένα βίντεο στο YouTube είναι κακά βίντεο. Δεν είναι τυχαίο αυτό. Είναι κακά βίντεο. Λοιπόν, δεν νομίζω να έχουμε προς το παρόν να δείξουμε ή να πούμε κάποιο άλλο νέο, ξέρω κτλ. Όχι. Γενικά το πράγμα τρέχει αυτή τη στιγμή στο consumer κομμάτι, δηλαδή τα drone που χρησιμοποιούμε εμείς, έχει πάρει ένα δρόμο αλφα και κινείται. Αυτό που είναι σε εκτόξευση είναι το enterprise κομμάτι, δηλαδή θερμικές. Dock, επανάσταση. Έχεις ένα dock, έχεις ένα drone, το βάζεις κάπου και του λες μετά τις 10 η ώρα το βράδυ, όταν εκτελήσεις πτήση σου, σε εκείνο το κομμάτι του οικοπαίδου, εάν δεις πάνω από 2 ανθρώπους ή έστω έναν άνθρωπο, του σηκώνεις και την ευαισθησία, ξέρεις μην χτυπήσει καμιά γάτα, ειδοποιείς κατευθείαν. Έναν είδα. Είδα 2, να και ένας τρίτος. Ειδοποιώ ό,τι του πεις. Αυτές είναι λύσεις enterprise, όπως είπες, είναι άλλη κατηγορία. Εκεί είναι, δηλαδή εγώ αυτή τη στιγμή εκεί έχω. Εξητάρουμε με αυτά που βλέπουμε. Τι κάνουν αυτοί εδώ. Εκεί πάει ένα βήμα και 10 βήματα παραπέρα. Ναι, η τεχνολογία τρέχει εκεί λόγω ίσως των πολέμων, λόγω των αναγκών, λόγω ότι δεν υπάρχουν χέρια να πετάνε τα ντρόν. Γιατί, δύσκολο να βρεις και τόσους χειριστές. Π.χ. αυτή τη στιγμή όλα τα δάση, όλη η Ελλάδα φυλάσσεται και από ντρόν. Όχι μόνο από ντρόν. Δεν υπάρχουν τόσοι πολλοί χειριστές και δεν είσαι σίγουρος αν ο χειριστής εκείνη τη στιγμή είτε θα αντιληφθεί τη φωτιά, είτε θα αντιληφθεί το καπνό, είτε πώς θα το αντιληφθεί. Ενώ στο dock και στον drone αυτό το συγκεκριμένο του βάζεις συγκεκριμένες προδιαγραφές. Μάλιστα. Και μπαπ σιωπή. Τελείωσε. Λοιπόν, λίτο, στόκ. Όλα είναι στο stock. Όλα. Μόνο η 4P δεν υπάρχει stock. Εντάξει, αυτό το είπαμε. Άρα καλά, εμείς το είπαμε. Άρα, stock έχεις για όλα τα drone, τα consumer που λέμε, ας πούμε. Και κάτι ακόμα. Επιμένουν όλοι και να με ρωτάνε αν υπάρχει Lito Plus, Mini 5, Mini 5 Plus και τα λοιπά, γιατί θέλω να πετάω περισσότερο. Λοιπόν, αυτή είναι η μία πλευρά του νομίσματος. Η άλλη πλευρά του νομίσματος είναι ότι και το Lito Plus και το Mini 5 Plus, λόγω αυτών των 10-15 γραμμαρίων, πόσο διαφορά έχει μπαταρία, πατάνε τελείως διαφορετικά στον αέρα. Δηλαδή η αντοχή τους στον αέρα είναι λες και ένα άλλο drone. Να πούμε αυτό και να κλείσουμε, μου φαίνεται σιγά σιγά, γιατί έχουμε πει τόση πληροφορία, δεν ξέρω αν θα. Αλλά να το πω και εγώ αυτό, θα συμφωνήσω Σπύρο και θα στο έλεγα. Νομίζω ότι το έστειλα και σε μήνυμα, αν δεν κάνω λάθος. Έκανα δοκιμή το Mini 5 Pro, το δικό μου είναι σε 0. Απλά έκανα τη δοκιμή να δω αν πετάει με τη μεγάλη μπαταρία. Πέταξε. Πέταξε κανονικότατα, δεν υπήρχε κανένα πρόβλημα.
Η σταθερότητα στον αέρα ήταν, Σπύρο, μέρα με Άλλο νύχτα. drone. Καμία σχέση. Εγώ όταν πήγα να πετάξω πρώτη φορά Γι' το αυτό λίτο. το λίγο βάρος παραπάνω. Όταν πήγα να πετάξω πρώτη φορά το λίτο ενός πελάτη και είπα εγώ θα έρθω και εγώ να το δω γιατί θέλω να το δω. Και είχαμε δώσει ραντεβού στην παραλιακή, στο Φλίσβο, εκεί κοντά. Κατεβαίνοντας το Κηφισό, εκεί τη μέρα είχε αέρα και βλέπω τον Σαρονικό σχεδόν άσπρο. Και λέω, πω ρε, τσάμπα σηκωθήκαμε, τσάμπα θα βρεθούμε τον άνθρωπο, αλλά πήγαινε, μήπως είναι εκεί και σε περιμένει. Και αφού ήταν εκεί, λέμε πάμε σιγά. Παιδιά έμεινε έπληκτο, δεν καταλάβαινε τίποτα. Άλλο drone. Φαίνεται ίσως το βάρος, αυτό το λίγο παραπάνω, επηρεάζει τη σταθερότητα. Είναι το μυστικό του Air. Ναι. Το συγκεκριμένο σουλούπι με αυτό το βάρος. Το ratio που λένε με το βάρος, με τη δύναμη, με το καλά αυτό. είναι όλα αυτά, αλλά εγώ είμαι του Air. Δηλαδή, το πιο σκληρό drone. Και μου λένε κάποιοι, και εδώ κλείνουμε γιατί μπορεί να σας κουράσαμε. Ωραία, μα το Mavic 4, μάλιστα λέω, το πιο σκληροτράχυλο drone είναι το Air 3S. Και μου λέει γιατί όλα αυτά, δηλαδή το Mavic 4 δεν είναι τόσο σκληροτράχυλο. Το Mavic, όπου πετάει το Air, πετάει και το Mavic. Ναι. Δεν υπάρχει, είναι σίγουρο. Όπου πετάει το ένα, πετάει και το άλλο. Έλα όμως που το Air είναι πιο σκληροτράχυλη κατασκευή. Και το gimbal αντέχει περισσότερο αέρα. Και η δύναμη που έχει το Air σε σχέση με το βάρος του, του δίνει. Ναι. Δηλαδή, ναι, είναι δυνατό πολύ και το Mavic. Όπου και να το σηκώσω εγώ δεν μου έχει ποτέ, ας πούμε. Σαν να πετάς ελικόπτερο κυριολεκτικά. Ναι, είναι πολύ σκληρό. Αλλά το Air, η δύναμη που έχουν οι κινητήρες του με το βάρος του. Ναι, που σου μεταφέρει. Πρώτη φορά που πέταξα Air και πραγματικά να κλείσουμε για να. Εντάξει, γιατί έχουμε δώσει. Εγώ ξέρεις, δεν τα κρατάω μεγάλα τα βίντεο. Ναι. Το ξέρεις. Εντάξει, παιδί, άμα έχεις κάτι να πεις. Κοίταξε, εμείς εδώ μπορούμε να μιλάμε μέχρι αύριο. Αυτό είναι. Την πρώτη φορά που πέταξα Air, 3, το απογειώνω, σηκώνεται, καθόταν έτσι, λες και το κράταγε χέρι, ρε Σπύρο, και πατάω το μοχλό να πάρει ύψος και κάνει ένα. Αμάν, λέω. Δηλαδή φάνηκε η δύναμη απευθείας στο πώς πήρε ύψος. Φαίνεται, ρε παιδί μου, το βλέπεις. Έχω ένα πελάτη, και εδώ κλείνουμε τελευταίο και το ξαναλέμε. Άντε. Λοιπόν, τελευταίο είναι, έχω ένα πελάτη που έχει ένα μεγάλο σκάφος και είχε πάρει Mavic. Και έρχεται μια μέρα και μου λέει: έχεις φαγωθεί με αυτό το Air. Μου λέει, θα πάρω και ένα Air. Εντάξει, άνθρωπος μπορούσε, το έκανε. Και με παίρνει τηλέφωνο και μου λέει: ο τρόπος που κατεβαίνει πάνω στη Θαλαμιγό. Εντάξει, ναι. Α, τέτοιο σκάφος. Ναι, για Θαλαμιγό. Ναι. Είναι, μου λέει, τρομακτικό. Είναι απόλυτος. Πώς γίνεται, μου λέει, το ένα να είναι υποτίθεται πιο. Μου λέει, και τα δύο θα κατέβουν. Αλλά ο τρόπος που κατεβαίνει το Air σε γεμίζει αυτοπεποίθηση ότι θα κατέβει. Εκεί θα πάει. Ναι. Ισχύει. Ναι. Σπύρο, σε ευχαριστώ πάρα πολύ Εγώ ευχαριστώ. για τα νέα που μας έδωσες και φυσικά και όλη τη συζήτηση που κάναμε. Και εδώ είμαστε να είμαστε καλά και να δείχνουμε καινούργια πράγματα και πας και πετάξουμε. Και να πετάξουμε, παιδί μου. Να πετάξουμε, έλα. Ας καλά. Ευχαριστώ. Γεια.